με τις οδηγίες σου. Θέλω να μου φτιάξετε μακαρόνια. Μακαρόνια, εντάξει. Έγινε. Okay. Γιαγιά, ξύπνα, η εγγονή σου θέλει μακαρόνια. Μακαρόνια? Εύκολα, τις έχω μαγειρέψει σπαγγέτι πολλές φορές. Δεν είναι δύσκολο. Όλα με την κλασική συνταγή. Συγγνώμη, το αλεύρι φταίει. Δεν πειράζει. Και πάλι συγγνώμη, θέλω να φτιάξω τα δικά μου μακαρόνια. Μετά το αλεύρι θα πουν στο παιχνίδι τα αυγά. Μπορώ να ακόμη και να τα ζογκλάρω. Οχ, σταμάτα! Συγχωρέστε με ξανά. Πάντα νόμιζα ότι ήμουν καλή ζογκλέρ. Όταν η ζύμη είναι έτοιμη, πρέπει να τη χωρίσω σε μικρές μπάλες και να βάψω την καθεμία με ένα χρώμα. Μετά με ένα ειδικό μηχάνημα θα κόψω τη ζύμη σε μακαρόνια. Για να το κάνω αυτό, πρέπει να κυλήσω προσεκτικά τη ζύμη σε αυτό το μηχάνημα. Βγαίνει πολύ ωραίο και το πιο σημαντικό πρωτότυπο. Όλοι θα έχουν απλά μακαρόνια και εγώ θα έχω μακαρόνια σε σχήμα λουλουδιών. Γιαγιά, τι κάνεις? Μια χαρά. Η εγγονή μου πάντα αγαπούσε τα μακαρόνια με κέτσαπ. Γιατί να μην της τα προσφέρω? Wednesday, τι έχεις? Πράγμα, χρειάζομαι τη βοήθεια σου. Δεν θέλω τα μακαρόνια μου να έχουν γεύση σαν τα κλασικά. Είναι πολύ λευκά. Αν προσθέσω μαύρη βαφή θα είναι ακριβώς το σωστό. Θα προσθέσω και κέτσαπ. Θα λειτουργήσει σαν αίμα. Και μάτια ζελεδάκια για να συμπληρώσω τη σύνθεση. Μωρό μου, είσαι έτοιμη να δοκιμάσεις και να επιλέξεις την νικήτρια? Δεν ξέρω καν από πού να ξεκινήσω. Θα δοκιμάσω τα κλασικά μακαρόνια της γιαγιάς μου. Τα λατρεύω από μικρή. Δεν νομίζω ότι θα αλλάξει κάτι αυτή τη φορά. Όπως το φαντάστηκα. Απλό και νόστιμο. Τώρα τα ζυμαρικά της Enid βγήκαν όμορφα και πολύ χαριτωμένα. Είναι ένα έργο τέχνης. Δεν θέλω καν να τα φάω. Η Enid έβαλε και άλλα μακαρόνια. Μοιάζουν πολύ με τους κοινόδοντες του βαμπύρ. Φοβάστε? Οχ, είναι άβραστα και στεγνά. Δεν μπορώ να τα φάω. Έχουν μείνει τα μακαρόνια της Wednesday. Η παρουσίαση δεν είναι χειρότερη από της Enid. Και το στυλ της Wednesday θα δοκιμάσω το μάτι. Είναι ζελεδάκι. Τα λατρεύω. Wednesday, πώς ήξερες ότι τα ζελεδάκια ταιριάζουν με μακαρόνια? Είναι πολύ ωραίο. Τέτοια νόστιμα μακαρόνια θα τα φάω όλα. Δεν θα αφήσω ούτε σταγόνα σάλτσα στο πιάτο. Η νικήτρια είναι προφανής. Η Wednesday έφτιαξε τα καλύτερα μακαρόνια. Πώς και έτσι προσπάθησα κι εγώ. Wednesday, πάρ' το τώρα από εδώ. Σταμάτα να τρομάζεις τη γιαγιά. Μικρή μου, είσαι έτοιμη? Ναι, θέλω ένα κοκτέιλ. Μπορείτε να το κάνετε? Εύκολα, θα είναι το καλύτερο. Για σένα, εγγονή, οτιδήποτε. Okay. Μπορώ να φτιάξω κοκτέιλ και θα το φτιάξω για να μην το ξεχάσεις ποτέ στη ζωή σου. Η βάση για το κοκτέιλ μου θα είναι ένα σπράιτ. Το βάζω σε ένα πατήρι αυτού του σχήματος. Τώρα θα ρίξω ένα μυστικό συστατικό μέσα. Θα δώσεις στο σπράιτ το επιθυμητό χρώμα, πράσινο. Πράγμα, πήγε στην Enid και φέρε μου τη σαντιγί. Τι διαβολικό χέρι είναι αυτό, φύγε! Γιαγιά, μην προσβάλλεις τον βοηθό μου. Το πράγμα κάνει μόνο αυτό που θέλω. Χρειάζομαι τη σαντιγί για να τη ρίξω στο κοκτέιλ και από πάνω να βάλω μάτια ζελεδάκια. Ομολογώ, τα μάτια είναι το αγαπημένο μου γλυκό. Φαίνεται ωραίο και είναι απίστευτα νόστιμο. Ούτε λίγο κόκκινο σιρόπι δεν θα κάνει κακό. Τι περιμένω! Ήρθε η ώρα να αρχίσω να φτιάχνω και εγώ το κοκτέιλ. Θα ξεκινήσω με αρκουδάκια. Θα τα χωρίσω σε ομάδες ανά χρώμα. Έτοιμο! Τώρα θα απλωθούν σε στρώσεις με ένα ψηλό ποτήρι. Πόσο όμορφο είναι! Θα λιώσω τα αρκουδάκια με το πιστολάκι για να γίνω μια ομογενής μάζα. Και το τελευταίο βήμα είναι η σαντιγί. Πάντα δίνει στα ποτά μια όμορφη εμφάνιση και το μικρό ζελεδάκι θα μας κάνει. Ωραία! Κορίτσια, φτιάξατε όμορφα και νόστιμα κοκτέιλ, αλλά δεν σκεφτήκατε καθόλου την υγεία της εγγονής μου. Εγώ θα φτιάξω ένα κοκτέιλ που θα είναι υγιεινό. Θα αποτελείται από διάφορα λαχανικά που βάζω σε αυτό το μπλέντερ. Και όσο περισσότερο μπαίνει, τόσο καλύτερα. Μένει να ανακατέψω τα λαχανικά στο μπλέντερ. Αχ, τι μυρωδιά! Χάλια! Αυτό είναι σίγουρα. Έλα τώρα, αλλά η εγγονή μου θα εκτιμήσει την ησυχία μου για την υγεία της. Διάλεξε, μικρή μου. Όλα τα κοκτέιλ φαίνονται ωραία. Το κοκτέιλ
της γιαγιάς μοιάζει με το πιο συνηθισμένο. Θα ξεκινήσω από αυτό. Αυτό το ιδιαστικό φυτό με ανησυχεί. Ελπίζω να μου αρέσει η γεύση του. Χάλια, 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 γιαγιά, όχι. Τώρα το κοκτέιλ από την Enid φαίνεται πολύ πιο νόστιμο. Λατρεύω τη σαντιγί και έχει πολύ εδώ. Αυτό το κοκτέιλ δεν πίνεται, αλλά να τρώγεται με ένα κουτάλι, για να μην πάει χαμένο ούτε ένα γραμμάριο σαντιγί. Η σαντιγί έχει τελειώσει. Να βάλω το καλαμάκι. Περίεργο, είναι πολύ πηχτό. Είναι αδύνατο να το πεις. Πώς να δώσω νίκη σε ένα κοκτέιλ που δεν έχω καν δοκιμάσει? Όχι, δεν κάνει. Wednesday, όλη η ελπίδα είναι σε σένα. Θα το δοκιμάσω. Επιτέλους κάτι νόστιμο. Θα ήθελα πολύ να πίνω αυτό το κοκτέιλ κάθε μέρα. Είναι τέλειο. Δεν μπορώ να σταματήσω. Πολύ νόστιμο. Και ποιος νίκησε? Προφανώς η Wednesday έκανε ένα πολύ ωραίο κοκτέιλ. Εγγονή, τι δουλειά μας περιμένει σε αυτό το γύρο? Γιαγιά, είναι πολύ απλό. Φτιάξτε μου μια σαλάτα. Θέλω κάτι ελαφρύ. Σαλάτα τότε, θα γίνει. Λίγα λεπτά και θα έχεις τη σαλάτα. Θα το κάνω. Τα μαρούλια μου μόλις έχουν οριμάσει. Θα αποτελέσουν τη βάση της σαλάτας. Θα βάλω μέσα και τυρί και κράκερ. Από ό,τι φαίνεται τη συνταγή για αυτό το κέσσερα την ξέρω κι εγώ. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τα ντοματίνια. Θα είναι η διακόσμηση. Έτοιμο! Σούπερ, κατάλαβα πως να κάνω τη σαλάτα. Όχι μόνο νόστιμη, αλλά και όμορφη. Τα λουλουδάκια! Θα φτιάξω μικρά, αλλά πολύ χαριτωμένα λουλούδια. Έχω και καλούπια. Είναι μια υπέροχη ιδέα, γιατί μοιάζει με αληθινό μπουκέτο. Και είναι και σαλάτα. Ποια λουλούδια? Είναι βαρετό. Απ' τη σαλάτα λείπει κάτι σκούρο. Τουλάχιστον μερικά φύλλα βασιλικού, για παράδειγμα. Λατρεύω αυτό το κρανίο. Θα πάει και αυτό στο πιάτο. Σε αυτό το κρανίο θα κολλήσω τα άλλα υλικά, τυρί και ζαμπόν. Τώρα θα γεμίσω όλο το πράγμα με κέτσαπ και θα βάλω 2 μάτια. Το κρανίο φαίνεται πολύ πιο ενδιαφέρον. Τι φρίκι, αν το βλέπα το βράδυ θα έχω λιποθυμήσει. Αν δεν θα αποφασίσω εγώ, το μωρό μας. Ναι, επιτέλους νόστιμο φαγητό. Wednesday, τι έχεις ετοιμάσει, τι φρίκι? Δεν έχω ξαναδεί τόσο τρομερή σαλάτα. Είναι ανατριχιαστικό ακόμα και να το αγγίξεις. Για να δούμε τι με εκπλήσει η γιαγιά. Η σαλάτα της μοιάζει πολύ με του κέσσαρα. Τέτοια σαλάτα είμαι έτοιμη να φάω όλη την ώρα. Δεν θέλω καν να σταματήσω. Θα αδειάσω το πιάτο μου γρήγορα. Πολύ νόστιμο και πολύ υγιεινό. Θα είμαι πολύ δυνατή τώρα. Και τώρα τα λουλούδια της Enid. Όχι, είναι απλό λακωνικό. Δεν είναι νόστιμο. Κέρδισε η γιαγιά. Γιαγιά, πρόσεχε, η μικρή είναι έτοιμη να μας δώσει την εργασία. Θέλω ένα ντόνατ για επιδόρπιο. Θα φτιάξω ένα ντόνατ. Τα λατρεύω αυτό. Μπορώ να τα μαγειρέψω? Μπορώ να φανταστώ πόσο βαρετά θα είναι. Γιατί? Το κυριότερο είναι ότι είναι νόστιμα. Τα ντόνατς δεν είναι να τα κοιτάμε. Εγώ θα ξανακάνω κάτι χρωματιστό. Πιο συγκεκριμένα, κάθε ντόνατ μου θα έχει διαφορετικό χρώμα. Συνήθως αρέσει στους ανθρώπους τέτοια. Τι ήταν αυτό? Μη με πλησιάζετε, μη με διακόπτετε από το ψήσιμο. Τα ντόνατς μου είναι έτοιμα. Η μισή δουλειά έχει γίνει. Ήρθε η ώρα για διακόσμηση. Φυσικά, κόκκινο σιρόπι φράουλας μοιάζει με αίμα. Αλλά δεν είναι το τέλος. Με λευκό γλάσο θα δημιουργήσω ένα σχέδιο ιστού αράχνης. Είναι σαν να έβγαλα αυτά τα ντόνατς από τη φωλιά μιας αράχνης. Χρειάζομαι μερέντα πράγμα. Φέρ την. Come on! Μπράβο σου. Χωρίς εσένα δεν μπορώ να φτιάξω νυχτερίδες. Κοίτα πόσο όμορφες είναι. Αυτή η νυχτερίδα δεν χρειάζεται κεφάλι. Πολύ όμορφα ντόνατς έχω. Ενδιαφέρον. Δεν θέλω να στολίσω πολύ τα ντόνατς. Για να έχουν πιο ενδιαφέρουσα γεύση, πασπαλίζω άχνη ζάχαρη. Όλοι την αγαπούν.
Αυτό σημαίνει ότι και οι εγγονοί μου θα είναι χαρούμενοι. Έτοιμα και τα χρωματιστά ντόνατς μου είναι πολύ όμορφα. Μπορώ να τα βγάλω φωτογραφίες. Σούπερ! Αλλά δεν είναι το τέλος. Η χρωματιστή τρούφα είναι τέλεια αυτά τα ντόνατς. Απλά πρέπει να την ανοίξω. Τώρα η γλώσσα μου έχει τρούφα. Τι γίνεται? Δεν πειράζει. Ήρθε η ώρα για τη μικρή να επιλέξει μια νικήτρια. Αναρωτιέμαι αν η Wednesday έκανε ξανά κάτι ασυνήθιστο και οι νυχτερίδες φαίνονται νόστιμες. Καθόλου άσχημο, όμως περίμενα περισσότερα. Τώρα ντόνατς της γιαγιάς μου. Πριν τα φάω θέλω να φτιάξω ένα μικρό πύργο. Θα είναι πολύ πιο βολικό να τρως έτσι. Κανονικά ντόνατς, νόστιμα, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο. Για να δούμε τι έκανε η Ένι. Τα ντόνατς της μοιάζουν με αυτά που λατρεύω. Είναι απίστευτα νόστιμα. Ένι, τα ντόνατς σου είναι τα καλύτερα. Μία! Πού καταλήξαμε! Προφανώς είναι μια πρόκληση. Ας δούμε τι είναι κάτω από το καπό. Wow! Είναι δυναμίτης! Πόσο τρομακτικό! Περίμενε ένα λεπτό όμως. Αν το δυναμίτι δεν έχει εκραγεί ακόμα, τότε ίσως δεν είναι αληθινό. Wow! Μυρίζει υπέροχα. Και αν το γλύψω... Τόσο νόστιμο! Είναι σοκολάτα! Υπέροχα! Ναι, δεν έχω δοκιμάσει ποτέ σοκολατένιο δυναμίτι πριν. Αποδεικνύεται ότι είναι τόσο νόστιμο. Αμήν. Φοβερό. Είναι τόσο γλυκό και τόσο μεγάλο. Σίγουρα θα φάω όλο αυτό το δυναμίτι. Αλήθεια! Σχεδόν τελείωσα. Και είναι ένας χρονομετρητής. Είναι τόσο νόστιμο. Είναι επίσης σοκολάτα. Τόσο καλό. Νόστιμο. Wow! Τι είναι αυτό? Είναι πραγματική δυναμίτιδα. Τι να κάνω, Έλλη? Χρειαζόμαστε βοήθεια. Σώσε με. Κάποιος ζητάει βοήθεια. Θα είμαι εκεί αμέσως. Βλέπω ότι κάποιος εκεί κάτω έχει πρόβλημα. Μην ανησυχείτε. Ήδη πετάω προς εσάς, κορίτσια. Τι συνέβη? Είναι δυναμίτης. Μην ανησυχείς. Ξέρω πώς να το αντιμετωπίσω. Κλείστε τα στόματά σας, κορίτσια. Ναι, εντάξει. Τι να κάνω με αυτό? Δεν λειτουργεί. Αχ, έλα τώρα. Περίμενε, αν κάνω κλικ εκεί... όχι, σφίχτηκε. Συγγνώμη, δεν ξέρω πραγματικά τι να κάνω. Αντίο. Τι? Πρέπει επειγόντως να κάνουμε κάτι μόνοι μας. Ίσως το Pop-It να με βοηθήσει. Όχι, εντάξει. Και τι γίνεται με την πάπια? Είναι τόσο αστεία. Εντάξει, έχω ένα λησοπρίωνο. Απλώς θα κόψω το δυναμίτι. Όχι, πόσο βαρετή είσαι, Έλλη. Ίσως τσιμπιδάκι. Σίγουρα θα ταιριάξει. Ξέρω ότι είναι απαραίτητο να κόψω τα καλώδια. Τότε η δυναμίτιδα θα απενεργοποιηθεί. Αλλά ποιο καλώδιο πρέπει να κόψω? Όχι. Η δυναμίτιδα εξεράγει. Wow! Τόσο πολύ σοκολάτα. Κοίτα αυτό. Υπέροχο, νόστιμο, τέλειο. Είτε είμαστε στον παράδεισο, είτε αυτό το δυναμίτι ήταν σοκολάτα. Δεύτερο ένα. Αλλά είναι ακόμα πιο τέλειο. Πόσο νόστιμο. Αμήν. Ας ανακαλύψουμε τι υπάρχει κάτω από τα καπάκια σας το σύντομότερο δυνατό. Άνοιξε το σύντομα. Είναι ένα iPhone. Τέλεια. Ποιος θα έχει μόνο ένα πραγματικό και ποιος θα έχει ένα σοκολατένιο? Θα πάρω πρώτος. Wow. Είναι τόσο όμορφο. Θεέ μου. Τι? Είναι σοκολάτα. Τόσο νόστιμο. Το λατρεύω. Τέλειο. Wow, αν η μία έχει ένα σοκολατένιο iPhone, τότε σίγουρα έχω ένα αληθινό. Είναι τόσο ωραίο. Χρησιμοποιώ τώρα. Φαίνεται τόσο όμορφο. Θα βγάλω ωραίες φωτογραφίες με αυτό. Έλα, θέλω να βγάλω μία selfie. Εντάξει, καλά. Τώρα, ας τρομάξουμε την Έλλη, ώστε να της πέσει το τηλέφωνο από το φόβο. Πώς σου φαίνεται αυτό? Αχ. Φοβήθηκες. Wow, αυτό ήταν που ανατινάχτηκε. Αυτό ήταν τόσο αστείο. Έλα, Έλλη, ήταν απλά μια φάρσα. Όχι. Εκτός από το ότι το τηλέφωνο μου έπαθε ζημιά, όχι. Χάλασε. Γιατί χρειάζομαι ένα χαλασμένο iPhone. Μου ήρθε μια ιδέα. Μπορούμε να ανταλλάξουμε iPhones. Εντάξει, τέλεια.
Εντάξει, τι, αλλά το iPhone σου έχει χαλάσει. Δώσε μου πίσω το σοκολατένιο μου. Τι, έχεις ήδη φάει σχεδόν τα πάντα. Αποκλείεται. Είσαι λέμαργος. Αυτό είναι το σοκολατένιο μου iPhone. Πόσο μικρό έγινε. Αλλά υπάρχει ένας φορτιστής σοκολάτας εδώ. Λοιπόν, ας δούμε αν λειτουργεί. Εντάξει. Wow, είναι τόσο ωραίο. Το τηλέφωνο μου έχει μεγαλώσει. Ωραία. Τώρα μπορώ να το φάω ξανά και είναι ακόμα πιο νόστιμο, έτσι. Νόστιμο. Τι, θέλω να το δοκιμάσω κι εγώ. Έχω κι εγώ φορτιστή. Ας το συνδέσουμε τώρα. Ναι. Όχι. Όχ, φίλε. Με χτύπησε το ρεύμα. Αποκλείεται. Σούπερ! Νέα καμπάνες, νέες λιχουδιές. Wow! Υπάρχουν σοκολατένια αυγά Kinder. Είναι τέλειο. Αποδεικνύεται ότι και τα δύο έχουν σοκολάτα. Ας δοκιμάσουμε. Προτιμώ να δοκιμάσω τα πάντα. Αλλά πρώτα θα βγάλουμε όλες τις συσκευασίες. Πόσο νόστιμο είναι. Wow, νόστιμο. Μου αρέσει. Wow. Τι άλλο υπάρχει? Περισσότερα καραμέλες. M&M. Wow! Αυτό είναι ωραίο. Ας το δοκιμάσουμε κι αυτό. Πόσο νόστιμα είναι. Wow! Θέλω να το δοκιμάσω κι εγώ. Έχω επίσης σοκολατένια αυγά Kinder Surprise. Αναρωτιέμαι τι είδους έκπληξη θα έχω. Έχω ένα πραγματικό αυγό. Πόσο αηδιαστικό. Είναι πραγματικά έτσι παντού. Θα δοκιμάσω άλλο ένα. Εντάξει. Είναι αηδιαστικό. Έχω σοκολατένια αυγά με πραγματικό αυγό μέσα. Αλλά η Έλλη έχει νόστιμα σοκολατένια αυγά. Είναι αλήθεια. Θέλω να δοκιμάσω κάτι ακόμα. Ωραία. Τι θα συμβεί εδώ? Wow. Ας δούμε. Καταπληκτικό. Υπάρχουν αρκουδάκια μαρμελάδας. Κοίτα αυτό. Ωραία. Ας το δοκιμάσουμε. Νόστιμο. Τι είναι εδώ? Είναι Maltesers. Φοβερό. Θα τα φάω όλα. Γεια. Έλλη, μπορώ να δοκιμάσω ένα από τα αυγά σου? Σε παρακαλώ. Όχι. Τι άπλιστος φίλος που έχω. Άνθρωπε, αλλά δεν πειράζει. Θα της δώσω ένα αληθινό αυγό. Ας δούμε πώς θα το φάει με ευχαρίστηση. Θα είναι τόσο αστείο. Εσύ, ήδη θέλω να δω το πρόσωπό της όταν ανακαλύψει ότι αυτό είναι ένα πραγματικό αυγό. Μπλιάχ. Εσύ. Είναι αηδιαστικό. Δεν μου αρέσει καθόλου. Μία. Μου έδωσες ένα πραγματικό αυγό. Πάρε το πίσω. Ορίστε. Τι έκανες, Έλλη? Είμαι καλυμμένος με αυγό τώρα. Τι αηδία. Μπλιάχ. Κατέστρεψες όλο το μακιγιάζ μου. Θα πρέπει να τελειώσω όλα αυτά τα αυγά τελικά. Αλλά δεν θέλω. Αν και είχα μια υπέροχη ιδέα. Μπορώ να μαγειρέψω αυγά σε ένα τηγάνι. Θα είναι υπέροχο. Ας ζεστάνουμε το τηγάνι στη σόμπα. Και τώρα ας τηγανίσουμε τα αυγά μας πάνω του. Λοιπόν, αυτό θα είναι νόστιμο. Κοίτα αυτά τα ομελέτα. Wow, καλά. Wow, πόσο νόστιμα είναι. Θα το είχα δοκιμάσει κι εγώ. Μπορώ. Αλήθεια. Είσαι τόσο άπλιστος. Άνθρωπε. Έλλη, κοίτα τι κόλπο θα κάνω. Θα ρίξω μερικά αυγά και θα τα πιάσω. Θα το κάνεις? Τι? Όχι. Τώρα τα χτυπημένα αυγά θα πέσουνε στο πρόσωπό μου. Τι εφιάλτης. Και εσύ γελάς μαζί μου. Τρομερό. Τώρα πρέπει να αποφασίσουμε ποιος από εσάς θα ανοίξει πρώτος το καπάκι. Εντάξει, τέλεια. Η μία κέρδισε. Wow! Είναι μία Coca-Cola. Τι γίνεται με την Έλλη? Σίγουρα έχει ένα πραγματικό μπουκάλι Coca-Cola, αλλά η μία έχει ένα σοκολατένιο. Ας το δοκιμάσουμε. Το μπουκάλι μου δεν θέλει να ανοίξει. Έλα. Wow! Έχω ακόμα και μπουκάλι σοκολάτας. Τι ωραίο. Εσύ. Θα το ανακαλύψουμε. Εντάξει, σίγουρα έχω μια πραγματική Coca-Cola. Αφαιρέστε το καπάκι και τώρα μπορώ να τη δοκιμάσω. Wow, είναι τόσο νόστιμο. Μου αρέσει. Έχει υπέροχη γεύση. Εντάξει, αναρωτιέμαι τι υπάρχει μέσα στο δικό μου. Έχω σιρόπι σοκολάτας μέσα. Τι ωραία. Είναι τόσο νόστιμο. Το λατρεύω. Φοβερό. Κοίτα το πρόσωπό σου. Λοιπόν, τώρα έχω μουστάκι. Κοίτα με, είμαι τόσο σοβαρός. Τόσο νόστιμο. Το λατρεύω. Ας το πιούμε όλο και να το φάμε όλο. Φοβερό. Τόσο καλό και γλυκό.
Ακόμα και η συσκευασία ήταν σοκολάτα. Εντάξει, σχεδόν τελείωσα. Σε παρακαλώ, μπορώ να δοκιμάσω λίγο. Όχι, πιες το δικό σου. Αχ, φίλε, εντάξει. Είναι νόστιμο. Περίμενε. Έχω μια καταπληκτική ιδέα. Έπρεπε να είχα κάνει φάρσα στη μία πολύ νωρίτερα, αλλά τώρα ξέρω πώς να το κάνω. Εντάξει. Μία, θέλεις να το δεις? Κοίτα, τι είναι μέσα. Γεια! Είμαι καλυμμένος με κοκακόλα τώρα! Τι έκανες? Αυτό δεν είναι αστείο, Έλλη, καθόλου! Τα χάλασες όλα! Τι κακιά φίλη που έχω! Μπορώ να τις κάνω κι εγώ φάρσα. Έχω μέντος μαζί μου. Θα βάλω μερικά από αυτά στη κόκα της ενώ δεν κοιτάζει. Έλλη, κοίτα εκεί. Τώρα τα ρίχνουμε γρήγορα ενώ δεν κοιτάζει. Αλλά μία, δεν βλέπω τίποτα! Όχι! Αχ! Είμαι καλυμμένη με κοκακόλα! Δεν έπρεπε να γίνει έτσι! Αχ! Είμαι η μόνη που σου έκανε φάρσα. Οχ! Χαχαχα! Είναι τόσο αστείο.